κοντά στο χωριό Αμάρι. Όπως θα δείτε, είναι το ίδιο κατασκευαστικά φράγμα με το φράγμα της Ιεράπετρας. Βρισκόμαστε στο πρανές του φράγματος, όπως βλέπετε, υπάρχει και ο δρόμος που περνάει. Και εδώ είμαστε στη ξυλίστρα του φράγματος. Το φράγμα είναι πλημμυρισμένο τώρα και 3 μήνες. Όπως βλέπετε, το κατασκευαστικό έργο της υπερχείλησης του φράγματος, από την ενημέρωση που μου έκανα, χωράει γύρω στις 800.000 κυβικά νερού την ώρα. Το βλέπετε και μόνοι σας πόσο μεγάλο είναι. Το φράγμα έχει μια απόσταση περίπου 5 μέτρα ασφαλείας και δεν κινδυνεύει σύμφωνα με τα σχέδια που έχουμε φτιάξει.